Ερχόμαστε εδώ στο στούντιο. Θα καλωσορίσουμε τον καλό συνάδελφο, τον Αλέξανδρο Μαρό Λιζάρδο. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλησπέρα, Σαμπρούλα. Λέω πρώτα σε εσένα και όχι την κυρία, γιατί το θέμα μας είναι τα θερινά σινεμά. Και η κυρία είναι τα θερινά σινεμά. Και η κυρία είναι τα θερινά σινεμά. Είναι η κυρία Πέγγι Ρίγκα, αιθουσάρχης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Για την πρόσκληση. Και αρχαιολόγος, να το λέμε αυτό. Και αρχαιολόγος, ναι. Και Αλέξανδρε, ξεκινάς εσύ να μας λες πώς πήγε και πώς κύλησε τώρα αυτή η πρώτη εβδομάδα. Και θα σας πάω με μια ιδέα λίγο πιο πίσω. Εμένα με προβλημάτισε τις ημέρες που βρισκόμασταν στο σπίτι το τι ακριβώς θα κάνουμε και θα είναι η επόμενη μέρα για τον κινηματογράφο. Ξεκίνησα λοιπόν να κάνω ένα ερευνητικό μίνι ντοκιμαντέρ μέσω Skype και θα δούμε και κάποια αποσπάσματα από τις συνεντεύξεις για να πάρουμε μια γεύση στο τι είχε φανταστεί τότε ο καλλιτεχνικός κόσμος για τον κινηματογράφο. Για να πάμε στην Πέγγι αμέσως μετά, που θα μας εξηγήσει από τη δική της οπτική το πώς θα είσαι το πρώτο σχόλιο. Και μου λένε ότι είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε επίσης και με τον και να καλωσορίσουμε τον κύριο Αρκύρη Δαλαβάν. Από το Cinema Alive, εδώ. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Δαλαβάγκα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλά, εσείς? Μια χαρά εδώ στο στούντιο. Να είμαστε καλά. Αυτό, να λέμε να είμαστε καλά, ότι είμαστε καλά. Γιατί πάνω εκεί που χαλαρώνουμε, βλέπουμε και τα άλλα εδώ, που τα τελευταία που μας ενημέρωσε η συνάδελφος από το Υπουργείο Υγείας. Και λέμε, εδώ είναι η πανδημία, δεν έχει φύγει, να προσέχουμε. Έλα, Αλέξανδρε. Ας δούμε λοιπόν μια πρώτη εικόνα μέσα από το βίντεο το οποίο έχουμε ετοιμάσει. Είναι από το κανάλι μου στο YouTube. Θα δούμε λοιπόν μερικούς δημιουργούς και καλλιτέχνες το πώς το βλέπαν την επόμενη μέρα, για να δούμε το τελικά πώς ήταν η επόμενη ημέρα που θα μας πει η Πέγγι, έχοντας την εμπειρία από τους κινηματογράφους. Συνήθως τέτοιες περίοδοι κρίσης έχουν ένα κακό, έχουν και ένα καλό. Το κακό είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι που τις ζουν και υφίστανται τις συνέπειες. Το καλό είναι ότι μέσα σε αυτή τη συνθήκη ευνοείται ένα καινούριο πεδίο δημιουργίας, πράγμα που πιστεύω ότι θα συμβεί και στην περίπτωσή μας. Εύχομαι να βγούμε από τα σπίτια μας, να είμαστε καλά και να διεκδικήσουμε, να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Και πιστεύω πως θα έρθουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Χαίρομαι βαθύτατα, αν μπορούσα να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη με αυτόν τον τρόπο, όπου οι άνθρωποι δίνουν απλόχερα αυτά που έχουν φανταστεί και έχουν σκεφτεί. Μιλάω για τους ανθρώπους που μου είπες ότι δώσανε τις ταινίες και τα θεατρικά τους. Αγαπάω το θέατρο, πιστεύω στους Έλληνες τοπίους, πιστεύω στο ελληνικό θέατρο και στον ελληνικό κινηματογράφο. Καλώς πράξαν οι άνθρωποι αυτοί και δώσανε με δύο τέλεια τη φαντασία τους, την αγάπη τους και το μεράκι τους. Μια ταινία τη βλέπεις σε μια πολύ μεγάλη οθόνη μέσα στο σκοτάδι, είναι μια τελείως διαφορετική αίσθηση από να τη βλέπεις σε ένα σπίτι. Έχει κάτι πολύ πιο ολόκληρο και πολύ πιο μεγάλο και πολύ πιο μαγικό και πολύ πιο κοντά στην ουσία του κινηματογράφου, που είναι ότι μεταφέρει τους θεατές σε μια άλλη πραγματικότητα και σε έναν άλλο κόσμο. Εύχομαι να είμαστε γεροί, να μπορέσουμε να επιβιώσουμε σε όλο αυτό, αλλά να μπορέσουμε και αργότερα να ξαναπατήσουμε και να ξαναπάμε στις αίθουσες ή να ξαναζήσουμε, και οι αίθουσες είναι μετά και οι ταινίες. Διαφορετικά, όλα διαφορετικά, Αλέξανδρε. Αυτό είναι νομίζω και το πιο ενδιαφέρον στην όλη κουβέντα, το ότι ο καθένας έχει μια διαφορετική άποψη για το πώς θα λειτουργήσουν οι κινηματογράφοι. Πέγγι, όμως, οι θερινοί κινηματογράφοι άνοιξαν. Εσύ έχεις και μια πρώτη εμπειρία, γιατί έχεις ένα πλάνο στο πώς θα μπορέσεις να τους ενδυναμώσεις. Θα θέλαμε λοιπόν τη σκέψη σου και την εμπειρία από το πρώτο Σαββατοκύριακο. Ξεκινήσαμε την Πέμπτη, ο ένας κινηματογράφος και ο δεύτερος το Σάββατο. Είναι εντυπωσιακό ότι είχαμε πολύ μεγάλη προσέλευση. Προσπαθούμε κι εμείς ακόμα να βρούμε τον τρόπο να διαχειριστούμε καλύτερα τον κόσμο, γιατί ακριβώς δεν περιμέναμε και τόση μεγάλη προσέλευση. Προφανώς είχε λείψει ο κινηματογράφος στον κόσμο και προσπαθούμε και μεταξύ, πάντα, ακόμη και να μην έχει φτιάξει απολύτως ο καιρός, το ότι πηγαίνεις στο θερινό σινεμά σου αλλάζει τη διάθεση. Σου αλλάζει τη διάθεση. Λες, εγώ το έχω το καλοκαίρι εδώ. Δεν πάει να κάνει ψυχρούλα. Ναι, είμαι στο καλοκαίρι.
είναι αυτό που λένε ότι όταν ανοίγουν τα θερινά σινεμά έρχεται και το καλοκαίρι. Έρχεται το καλοκαίρι. Έτσι είναι. Όμως γίνεται και κάτι διαφορετικό. Λόγω του COVID θα πρέπει να ενημερώσουμε ότι υπάρχουν καινούργιες επιχειρηματικές δράσεις που συνδέουν τον κινηματογράφο με μια παλαιότερη μορφή διασκέδασης, τα drive-in. Και είναι νομίζω το σημείο το οποίο μπορούμε να μιλήσουμε και για ένα καινούριο drive-in το οποίο θα ανοίξει αυτές τις ημέρες. Νομίζω σε τρεις ημέρες είναι, σε δύο, η πρεμιέρα μας. Έχουμε ανοίξει από την Παρασκευή. Πολύ ωραία. Αλλά τώρα ξεκινάει και γιγαντώνεται το όλο εγχείρημα. Είχε μια αντίστροφη μέτρηση πάντως στο Facebook πριν λίγες μέρες που σας έδινε στις τρεις ημέρες διαφορά. Το συγκεκριμένο έχει γίνει από λάθος, από παράληψη. Έχει μείνει online. Τη διορτώνουμε στον αέρα λοιπόν για όσους την έχουν. Ακριβώς. Mm. Έχουμε ανοίξει από την Παρασκευή στο Λόφο του Λυκαβητού. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο της Αθήνας και την ΕΤΑΔ για την εμπιστοσύνη που μας δείξαν στο εγχείρημα. Και λειτουργούμε καθημερινά με μία ή δύο παραστάσεις την ημέρα. Με καινούργια έργα, από αυτά που είναι και στα θερινά σινεμά. Τώρα, κύριε Δαραβάγκα, γιατί κατάλαβα ότι υπήρχε και μία έτσι κόντρα με τα σινεμά τα θερινά και τα drive-in ή όχι. Υπήρχε μία κόντρα όχι από τα σινεμά, από τους διανομείς, η οποία δεν υπάρχει πλέον. Mm. Κατά κύριο λόγο παίζουμε παλιές ταινίες που αρέσουν σε εμάς προσωπικά, αλλά θεωρούμε ότι επειδή είναι όλα masterpiece, πιάνουν όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και τώρα την Παρασκευή, το Σάββατο και την Κυριακή ήμασταν sold out και ευχαριστούμε πολύ. Mm. Γενικά πάει πάρα πολύ καλά, περισσότερο καλά από ό,τι πιστεύαμε. Να λοιπόν και ένα καινούριο εγχείρημα, έναν τρόπο που προσπάθησαν να βρουν κάποιοι άνθρωποι διαφορετικό, με τα νέα δεδομένα και μάλλον λέτε κύριε Δραβάγκα ότι λειτουργεί, τουλάχιστον αυτό δείχνουν το πρώτο διάστημα. Γκρίζ και παράσιτα νομίζω οι πρώτες ταινίες. Ναι, τώρα το Σαββατοκύριακο ήταν γκρίζ και παράσιτα. Πολύ ωραία. Πέγγι, μέσα σε αυτό το Σαββατοκύριακο και εσύ στις παράλληλες δράσεις έχεις εντάξει ένα φεστιβάλ το οποίο το έχεις αγκαλιάσει από την πρώτη στιγμή, Midnight Express, τρία χρόνια λοιπόν στην Αβόρα που είναι ο χειμερινός κινηματογράφος τον οποίο διαχειρίζεσαι. Τώρα λοιπόν το μεταφέρεις και στο Riviera και το Vox. Ναι, αποφασίσαμε. Και μάλιστα με δωρεάν είσοδο. Την πρώτη μέρα. Την πρώτη φορά. Αποφασίσαμε με τον Άκη Καπράνο που διοργανώνουμε όλη αυτή την ιστορία του Midnight Express. Ακριβώς λόγω της μειωμένης χωρητικότητας, λόγω των μέτρων και επειδή το κοινό του Midnight Express είναι πολυπληθές, να παίζουν παράλληλα οι ταινίες και στα δύο, το σινεμά και στη Ριβιέρα και στο Vox. Και προκειμένου να ευχαριστήσουμε το κοινό που μας περίμενε υπομονετικά όλους αυτούς τους μήνες, η πρώτη προβολή που έγινε το Σάββατο με το Pink Flamingos του John Waters. Βλέπουμε και πλάνα από την ταινία που θα δείξετε το επόμενο Σάββατο. Το επόμενο Σάββατο θα παιχτεί το Perfect Blue που πάλι το περιμένει πολλής κόσμος. Και ελπίζουμε ότι θα πάει το ίδιο καλά όσο και η πρώτη μας προβολή. Πάρος φεστιβαλικά. Μακάρι, το ευχόμαστε και να ολοκληρώσουμε ο Αλέξανδρος με αυτό. Φεστιβαλικά λοιπόν αγκαλιάζεται για κάποιες ακόμα δραστηριότητες και νομίζω ότι το κλειδί στο να ξαναγυρίσει ο κόσμος κινηματογράφος να τους προσφέρεις κάτι καινούριο. Θα υπάρχουν λοιπόν προβολές από τη διοργάνωση από τις νύχτες πρεμιέρας που κάνουν μια καλοκαιρινή έκδοση. Ακριβώς. Με διαφορετική όμως αυτή τη στιγμή δομή λόγω των συνθήκων που πρέπει να τηρηθούν. Παράλληλα και ένα ακόμα φεστιβάλ. Ξαναγυρίζουν και στα ίδια τα σινεμά έτσι ώστε να μην γίνεται σε πλατεία και σε μεγάλους χώρους ώστε να δημιουργείται συνωστισμός. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα αγαπητοί φίλοι και θα γυρίσουμε γιατί λέμε επιστροφή στην κανονικότητα ξανά. Μας λέει ο Χριστόφορος Ζαραλίκος για το τέλος εκπομπής. Αμέσως μετά το διάλειμμα.